Την υπαγωγή στη διαδικασία της ποινικής διαπραγμάτευσης αιτήθηκε χθες από το τριμελές εφετείο κακουργημάτων Λάισσας ο 66χρονος πρώην ταμείας του ΟΑΕ Θεσσαλίας και άλλοτε συνδικαλιστής της ΔΑΚΕ Λάισσας, που παραπέμπεται κατηγορούμενος για επεξαίρεση μαμού των 8,5 εκατομμύριων ευρώ από το Ταμείο του Οργανισμού Απασχόλησης Εργατικού Δυναμικού. Μαζί με τον εντολέα μου, έχοντας σταθμίσει τα δεδομένα αυτής της υπόθεσης, αποφασίσαμε να κάνουμε χρήση της νέας δυνατότητας που μας δίνει ο νέος ποινικός κώδικας, την υπαγωγή στη διαδικασία της ποινικής διαπραγμάτευσης. Για το λόγο αυτό, ασκήσαμε χθες την αίτησή μας ενώπιον των αρμοδίων εισαγγελικών αρχών, η οποία έγινε δεκτή. Κατόπιν της πρώτης συνάντησης που έλαβε χώρα με τον εισαγγελέα, συμφωνήσαμε ότι είναι απαραίτητη η παρουσία του κατηγορουμένου, ο οποίος χθες δεν μπόρεσε να παρευρεθεί στη δίκη. Και έτσι λοιπόν η επόμενη συνάντησή μας είναι την Τετάρτη το πρωί, έτσι ώστε να δούμε αν υπάρχει πρόσφορο έδαφος οποιασδήποτε διαπραγμάτευσης μεταξύ του κατηγορουμένου και των εισαγγελικών αρχών. Να σημειωθεί ότι η προγραμματισμένη για χθες δίκη της πολύκροτης υπόθεσης διακόπηκε για 3 Φεβρουαρίου, ενώ σύμφωνα με δηλώσεις και της δικηγόρου, αύριο Τετάρτη ο κατηγορούμενος θα παραστεί ενώπιον του εισαγγελέα της έδρας, ο οποίος έκανε δεκτό το αίτημα της υπαγωγής διαδικασία που προβλέπεται από το νέο ποινικό κώδικα, αντικείμενο της οποίας μπορεί να είναι μόνο επιβλητέα κύρια ή παρεπόμενη ποινή.